Για ένα ωραίο ψάρι. Είναι ζώρικο. Άβαγε τις παραβολές. Αγαμίσου. Κοίτα. Όχο. Αγαμίσου. Όχο. Κοίτα ρε παιδιά ο κάβουρας. Όχο. Κοίτα να μου κόψει την πετονιά ρε μαλάκα. Όχο. Κάτσε ρε μαλάκα. Διώχτον τον μπούσι να μου κόψει την πετονιά. Διώχτον. Έλα, έφυγε. Λαβράκι, να το, παιδιά. Καλό ψάρι, παιδιά. Εδώ ο Άπο Στόλης. Τώρα θα δούμε. Θα να το πιάσουμε. Έλα. Δεν άλλη στιγμή. Ένα λαβράκι γύρω στα 1,5 κιλό. Α, 2 κιλά. Μεγάλο είναι. Δεν το δείτε. Ένα καλό λαβράκι. Παιδιά. Ένα 1,5 κιλό, 1,700 είναι. Εκεί, κάπου κοντά στα 2 κιλά. Μια χαρά. Μια χαρά. Κλείσε. Για να δούμε και τι κάναμε σήμερα με το εγγλέζικο. Μια χαρά. Για βραδινό καλό απέδωσε το εγγλέζικο. Μια χαρά για το εγγλέζικο. Καλά είναι. 7 λαβράκια καλά. Το τιμημένο εγγλέζικο.